πώς μπορεί να αρνηθεί την ομάδα του. Ομάδα θα αλλάζετε? Πώς είναι δυνατόν να συμβεί αυτό το πράγμα, μου φαίνεται αδιανόητο. Δεν μπορείς να αλλάξεις μάνα και πατέρα, μπορείς να αλλάξεις μάνα. Τι να αλλάξει και τι να γίνεις? Δεν ισχύει αυτή η ερώτηση. Δεν θα γίνονται αυτά τα πράγματα, μην με τρελαίνεις τώρα. Όχι. Όχι. Αυτά δεν απαντώ σε αυτές τις ερωτήσεις. Ποτέ. Ποτέ. Όχι, δεν υπάρχει αυτό το σενάριο. Τώρα μου το ρωτάω σοβαρά αυτό. Ούτε με σφαίρες. Σαν μου λέτε να αλλάξω την παιδική μου γειτονιά. Είναι σαν να αρνείσαι τα παιδικά σου χρόνια. Σε αλλάζει ο τόπος γέννησης. Όπως δεν αλλάζεις παιδική ηλικία. Εκτός κι αν χάνεις συνέχεια, οπότε στο τέλος παραιτηθείς. Εκτός αν είσαι Θεσσαλονικιός, Χατζηνάσιος. Ένας μόνο φίλος μου έχει αλλάξει ομάδα. Γιατί είναι ισχυρότερο από το σύμβολο της πίστεως. Το φυλαχτό σου, η σχέση σου, την ονειρεύεσαι. Όλα τα άλλα μπορεί να τα αλλάξεις. Ομάδα όχι.